Γεια σας φίλοι μου, είμαι η Έλενα και σήμερα θα σας δείξω πώς θα φτιάξετε νόστιμο σος τζατζίκι με ωραία υφή, υπέροχη γεύση και μυρωδιά. Χρειαζόμαστε στραγγιστό γιαούρτι, φρέσκα αγκουράκια, φρέσκο σκόρδο, άνηθο ιδιόσμο, εξαιρετικό παρθένων ελαιόλαδων, αλάτι, μαύρο πιπέρι και χυμό λεμονιού ή ξύδι. Το πρώτο πράγμα που κάνουμε είναι να τρίψουμε 2 αγκουράκια στον τρίφτη στη χοντρή πλευρά. Τα αγκουράκια που καλλιεργούνται στο χωράφι είναι πιο νόστιμα και πιο μυρωδάτα από αυτά του θερμοκηπίου. Αν τα αγκουράκια μας είναι χοντρά και έχουν σπόρια μέσα, είναι καλό να τα αφαιρέσουμε πριν τα τρίψουμε. Κόβετε το αγκουράκι κατά μήκος και με ένα κουταλάκι του γλυκού αφαιρείτε το εσωτερικό του μέρος, αυτό που είναι πιο μαλακό και περιέχει σπόρους. Βάζουμε το τριμμένο αγκουράκι σε ένα σουρωτήρι και αυτό σε ένα μπολ. Ρίχνουμε το αλάτι. Το αλάτι θα το βοηθήσει να αποβάλει το νερό του που δεν το θέλουμε μέσα στο τζατζίκι γιατί το κάνει ρευστό. Βάζουμε σε ένα μπολ 400 γραμμάρια γιαούρτι. Παίρνουμε το τριμμένο αγκουράκι και το βάζουμε πάνω σε μια καθαρή πετσέτα. Τυλίγουμε την πετσέτα και τη στίβουμε για να πιέσει και να βγάλει όλο το νερό από το αγκουράκι. Βάζουμε το στραγγισμένο αγκουράκι μέσα στο γιαούρτι μας. Πολτοποιούμε 3 σκελίδες φρέσκο σκόρδο και τις ρίχνουμε και αυτές μέσα στο γιαούρτι. Το τζατζίκι φτιάχνεται με άνηθο. Είναι όμως πολλοί που το προτιμούν με δυόσμο, γιατί είναι πιο ελαφρύ και πιο δροσιστικό. Φυσικά, αν θέλετε, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και τα 2 υλικά μαζί. Εμείς σήμερα θα το φτιάξουμε όπως συνηθίζουμε να το τρώμε στην Κύπρο, με ξηρό δυόσμο. Αν θα χρησιμοποιήσουμε φρέσκο δυόσμο, θα το κόψουμε την ώρα που φτιάχνουμε το τζατζίκι, γιατί αν το κόψουμε πιο νωρίς, θα μαυρίσει. Βάζουμε δυόσμο ή άνηθο, αλάτι, αλεσμένο μαύρο πιπέρι, 3 με 4 κουταλιές της σούπας εξαιρετικών παρθένων ελαιόλαδων και 2 κουταλιές του γλυκού ξύδι από κρασί ή χυμό λεμονιού. Ανακατεύουμε καλά με ένα κουτάλι. Δοκιμάζουμε το τζατζίκι και διορθώνουμε τη γεύση ανάλογα με την προτίμησή μας, βάζοντας αλάτι, πιπέρι. Έχετε υπόψη σας ότι ο σκόρδος και ο δυόσμος θέλουν λίγη ώρα για να δώσουν το άρωμα και τη γεύση στο τζατζίκι μας. Το κλείνουμε με πλαστική μεμβράνη και οπωσδήποτε το αφήνουμε στο ψυγείο για 2 με 3 ώρες ή καλύτερα ένα βράδυ και το σερβίρουμε πάντα κρύο. Γαρνίρουμε με φρέσκο δυόσμο και ελαιόλαδο. Έτοιμο! Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο μας. Σας εύχομαι καλή επιτυχία. Γραφτείτε στο κανάλι μας πατώντας το κουμπί εγγραφής κάτω από το βίντεο και το καμπανάκι για να ενημερώνεστε για τα επόμενα μας βίντεο. Στο επόμενο μας βίντεο θα σας εξηγήσουμε τη διαφορά του ελαιόλαδου από το εξαιρετικά παρθένων ελαιόλαδων. Γιατί το απλό ελαιόλαδο είναι πιο φτηνό και γιατί δεν πρέπει να το προτιμάμε. Και έναν εύκολο τρόπο για να ξεχωρίζετε ότι αυτό που έχετε είναι γνήσιο εξαιρετικά παρθένων ελαιόλαδο. Θα τα ξαναπούμε πολύ σύντομα. Γεια σας!